Λοιπόν, γεια σας παιδιά, Τέτο εδώ. Και ναι, αυτό είναι ακόμα επεισόδιο Happy Wheels. Τρίτο, Happy, όχι, δεν το λέω όπως το λέω πάντα έτσι. Happy Wheels. Και πάμε προς levels. Να βρούμε κάτι καλό. Όχι, εντάξει, μπήκε. Και ναι, αρχίζουμε. Ας χρησιμοποιούμε με τον πατέρα και τον γιο συνήθως. Δεν μας σχέζει. Δεν μας, μισό λεπτό λίγο να ρυθμίσει τη φωτεινότητα της οθόνης. Δεν μου άρεσε έτσι. Λοιπόν, πάμε. Και πάμε! Αου! Πώς στη μάπα. Shit. Στα τρία μέσα πως, κοίταξε. Α, είμαστε στα τέσσερα για τα δύο μου πόδια. Πάω μέσω. Woohoo! Πάω ακόμα μια φορά μου αρέσει. Μου κάτσε, ξέρω. Backflip, front lever. Fuck. Εκεί θα παίξω άλλο. Fuck πολύ τώρα πως. Stand back. Ωραία που έχεις. Γουστάρω, ωραίο είναι. Πολύ διασκεδαστικό. Ψάμα αυτό έτσι. Δυο, τρία. Δεν πήγε αυτό πολύ καλά. Πάμε ακόμα μια φορά. Πω. Backflip. Πάση πάντως έχει. Το πόδι του μικρού πρέπει να έχει φύγει. Ή τα παπούτσια δεν είναι. Πάμε στο σχολείο μαζί. Αν και μωρό είσαι. Πω, εντάξει, μόνο εγώ μπορώ να το κάνω αυτό. Πάμε. Εγώ νόμιζα να φύγει ψηλά. Τέλος πάντων. Έτσι πάμε αυτό. Ωραία, πάμε. Justin Bieber. Το ξέρω. Justin Bieber. Είμαι καλή στην Justin Bieber. Δεν τον ξέρω καν. Είναι γερμανικό. Ρε Μέρκελ. Ωραία, θα φτάσω λίγο στο expert μετά από αυτό. Με το κεφάλι. Εξπερτέ. Είμαι σίγουρο ότι σημαίνει expert. Ή ειδική. Πάμε δυνατά ρε. Όλε. Συγγνώμη, δεν καταλαβαίνω γιατί αυτά τα πράγματα είναι δύσκολα. Τσακ Νόρις, εντάξει, είμαι ο Τσακ Νόρις. Δεν μας σχέζεις. Πάμε εκδρομή. Οκ, θα πάρω φόρα. Μπαίνει η ρόδα μέσα και μπαμ. Το έσπασα. Συγγνώμη, θα τα πληρώσω. Όχι ρε. Ο Τζακ Νόρις. Να είναι γκάγκ το τελευταίο που γράφει. Γράφει κάτι για 9. Το έχω παιδιά. Μπορώ να πάρω όλο το επεισόδιο, αλλά το έχω. Θα κάνω πολλά, δεν ξέρω, έχω πολλά χαπούγες. Δεν ξέρω να περιμένει δικιά. Fuck. Τι είναι αυτό. Έπαιξε ο μικρούλης. Πω, κοιτάξτε τι είμαι. Είμαι Μαδαγασκάρι 3. Πού όλα είναι Μαδαγασκάρι 3. Το έσπασα με Τσακ Νόρις.
Συγγνώμη, γιατί να μην τερματίσω τώρα, μπορείτε να μου πείτε. Τέλος πάντων. Μ' άρεσε η φάση. Αλλά έχασα. Doom. Δεν μ' άρεσε με 5 αστεράκια, έτσι με 3 πιο ωραία. Βάλω το παιχταρά εδώ. Προσπαθώ να κάνω ακριβώς. Απλά τις τρώω. Ναι, απλά τις τρώω. Δεν καταλαβαίνω γιατί βάλω 3 αστεράκια στη βλακία. Στον παππού με το τρακτέρ θέλω. Έλα! Ήρθες μόλις για άλλο. Ο παππούς με το τρακτέρ έχει hack, έχει virus. Έχει ιό. Αυτός είναι πιο ωραίο. Όπα! Όχι, εμείς άλλο δελφίνι. Αϊ, καρδιά μου. Λοιπόν. Herd run. Για να δούμε αυτό. Fuck, στο λαιμό του είναι. Όχι! Όχι! Μπαμ! Συνεχίζεται. Α, hairdrun, ωραίο. Ναι, καρδιά μου. Πετάγονται όργανο του οργανισμού όμως. Από εδώ, τέλος πάντων. Μεγάλα πείτε μου. Όχι τον πήρα. Πάμε πατέρας, πατέρας, ο στοργικός. Πάμε. Ουχου, get the ball. Partner, Πού πάει. Κάθε αυτός. Δεν ξέρω αρχίζω από την αρχή. Πάμε. Τρέχα, αγόρι μου. Τρέχα. Μπράβο, έλα, η Βασίλη, θα σε περάσω. Ω, και γκολ! Το σκορ, αλλά εντάξει, μ' άπληξε. Πάμε σε επόμενο. Come on, Wayne! Όχι. Πες μη apple time. Οκ, δεν κάνει και αυτό. Dunkel. High hard. Αυτό με το έντερο που βγαίνει πάνω είναι το να. Πώς συνεχίζει. Πατέρας, αυτός είναι πατέρας ρε, ποτέ δεν τα παρατάει. Πρότυπο για το γιο του. Να, πρότυπο, το πρότυπο που πετάγει στην αέρα γεμάτο αίματα. Ω, και ξανά στην αρχή. Ο γιος σου πέρασε. Συγγνώμη, σ' λέω. Λοιπόν. Noob. Οκ, είμαι noob. Bad. Δεν ξέρω. Τι έγινε ρε παιδιά. Καρφώθηκα. Ναι, δεν ξέρω να παίζω. Να παίζω με αυτό που χωρώ πίδεχτα, αλλά δεν ξέρω να παίζω. Εντάξει, εγώ είμαι... Damn it! Καρφώθηκε! Γιατί και καρφώνει και δεν πεθαίνουν, είναι πιο ωραίο. Πάμε. Σε ό,τι με παχταράς και πρέπει να κερδίσουμε. Σαν γκί έκανε. Όπα. Πάλι έχω στο κεφάλι του. Τι έκανα! Μπορεί μαζί να κάνω backflip και frontflip. Αυτό ήταν ακριβώς frontflip. Εντάξει, βαρέθηκε αυτό και έχουν μείνει λίγα λεπτά, άρα ας παίξουμε κάτι καλό έτσι. Δεν μπορεί να πάει στραβά. Όλε. Έλα αγόρι μου, συνέχισε. Πάμε για την νίκη. Πάμε για την... Όχι καρδιά μου, πάμε για την νίκη. Πάμε. Είμαι τόσο περήφανος ως εσένα, όχι για εσένα αγόρι μου, για την καρδιά μου. Κέρδισε. Όχι! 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 Όχι!
όσο πιο δυνατά μπορώ να το πάω τόσο καλύτερα. Ωραία, πρέπει να κερδίσει η καρδιά μου. Α, με κρυφώνεται. Α, αφήσα ελεύθερο το αγόρι μου. Κολλημένος με το γιο. Μας έκανε σουβλάκι. Ό,τι να είναι. What the fuck level. This level is stupid. Let's play. Slowly please. Place yourself here. Μα ακριβώς. Κάτσε να το ξαναπροσπαθήσω πως και δεν είναι να κερδίσεις. Η καρδιά μου θα κερδίσει, το νιώθω. Τι είναι παιδιά? Δεν κέρδισε. Κάποιο πρέπει να πάνω σε αυτό ένα όργανο. Ο Assassin's Creed 3 demo. Με γουστάρω. Η Ηλία πρέπει να το δεις εδώ. Πάμε. Ο demo. Πάμε. Το κεφάλι μου. Πάμε ξανά. Damn it. Τώρα μου το λέει. Slow here. Έλα μπαμπάς, πάμε. Όχι, ξανά το παιχνίδι δεν μ' άρεσε. Αλλά ο μπαμπάς συνεχίζει. Είναι άπαθος. Η καρδιά μας έμεινε. Hard. Δεν είναι τίποτα δύσκολο για μένα. Πάμε. Ναι. Εντάξει, ήξερα ότι θα το κερδίσω, γι' αυτό βγήκε. Γι' αυτό με πέταξε. Kill you your twin heart. Τι άλλο γίνεται? Στο καρφώθηκε ένα πράγμα στο λαιμό μου και το άλλο είναι στον κόλλο μου. Λοιπόν, πάμε στο πάνω. Ναι, αυτή ήταν η αδερφή μου όπως την άκουσα. Δεν έχει σημασία. Δεν έχει υπολογιστεί. Δεν πρόκειται να σας το δώσω. Stop. Baby, I like it. Θα κερδίσω. Το νιώθω, θα κερδίσω. Πες να κάνω. Τρία. Ο Βίκης το μεγάλο. Ναι, γουστάρω. Πώς ακριβώς κερδίζεις? Μόνο τις είδες μου ήμουν. Το αμάξι. Ακυρότητα. Το level των ναν. Πάμε λοιπόν, ακόμα ένα έχουμε ελπίδα να κάνουμε. Το κάνω. Σπάρτα, για να είμαι Έλληνας. Φου, Έλληνας λέμε τώρα. Όλοι για τη Σπάρτα μετά. Πάμε το Σπάρτα. Κόσους, να σκοτώσουμε. Μήπως δεν κέρδισα? Δεν κέρδισα. Πάμε, όχι μου αρέσει ο τρόπος. Το ήξερα ότι θα κραγεί. Όχι, αυτό δεν το ήξερα ότι θα έρθει αυτό στα μούτρα μου. Και έχουμε περιθώριο μόνο ακόμα ένα να παίξουμε. Γιατί το beauty πάει αυτό. Ναι, αλλά δεν πειράζει, είναι και μου και για μένα. Πήγε! Τι είναι παιδιά? Δεν κέρδισε, θες μου ξανά. Γιατί μπορώ να ακολουθήσω ακόμα. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεο, γεια σας. Αυτό ήταν, γεια σας.